Αμήν. Με τη χάρη του Κυρίου μας, αδελφοί, να δούμε λίγα εδάφια από το κατά Λουκάν Ευαγγέλιον, 923 σελίδα. Μια πάρα πολύ γνωστή ιστορία, μια πάρα πολύ γνωστή παραβολή, όμως πολύ διδακτική πάντοτε και πολύ προτρεπτική για όλους μας, αδελφοί, γιατί αυτό είναι η καθημερινή μας ζωή μέχρι που να φύγουμε από αυτή τη γη, αδελφιά. Είναι 923 σελίδα, κατά Λουκάν Ευαγγέλιον, το ΙΙ κεφάλαιο. ΙΙ κεφάλαιο, ευχαριστούμε το Θεό, είναι το 18 κεφάλαιο δηλαδή, από την αρχή. 923, το κατά Λουκάν Ευαγγέλιον, 18 κεφάλαιο, ΙΙ από την αρχή, αδέλφια μου. Έλεγε δε και παραβολήν προς αυτούς περί του ότι πρέπει πάντοτε να προσεύχονται και να μη αποκάμνωση. Λέγουν κριτής της ή το εντείνει πόλη, ως της των Θεών δεν εφοβήτω και άνθρωπον δεν εντρέπετο. Ή το δε χείρα της εν εκείνη τη πόλη και ήρχετο προς αυτόν λέγουσα, εκδίκησόν με από του αντιδίκου μου. Και μέχρι τινός δεν ηθέλησε, μετά δε ταύτα είπεν καθεαυτόν, αν και τον Θεόν δεν φοβόμαι και άνθρωπον δεν εντρέπομαι, τουλάχιστον επειδή με ενοχλεί η χείρα αυτή, ας εκδικήσω αυτήν, για να μην έρχεται πάντοτε και με βασανίζει. Και είπεν ο Κύριος, ακούσατε τι λέγει ο άδικος κριτής. Ο δε Θεός δεν θέλει κάμει την εκδίκηση των εκλεκτών αυτού, των βοόντων προς αυτόν ημέρα και νύχτα, αν και μακροθυμεί δι' αυτούς. Σας λέγω ότι θέλει κάμει την εκδίκηση αυτών ταχαίως. Πλην ο Υιός του ανθρώπου όταν έλθει, άραγε θέλει βρει την πίστην επί της γης. Είπε δε και προς τινάς τους θαρούντας σε αυτούς ότι είναι δίκαιοι και καταφρονούντας τους λοιπούς την παραβολήν ταύτην. Άνθρωποι δύο ανέβησαν εις το ιερό για να προσευχηθώσουν. Ο εις Φαρισαίος και ο άλλος τελώνης. Ο Φαρισαίος σταθείς προσήφιετο κάθε αυτόν ταύτα, ευχαριστώσει Θεέ ότι δεν είμαι καθώς οι λοιποί άνθρωποι, άρπαγες, άδικοι, μοιχοί ή και καθώς ούτως ο τελώνης. Νηστεύω δις εβδομάδος, αποδεκατίζω πάντα όσα έχω και ο τελώνης μακρόθεν νηστάμενος δεν ηθέλησε ουδέ τους οφθαλμούς να υψώσει εις των ουρανών, αλλά έτυπτεν εις το στήθος αυτού λέγον, ο Θεός ηλάστη τίμη το αμαρτωλό. Σας λέγω, κατέβει ούτως εις τον οίκον αυτού δε δικαιωμένος μάλλον παρά εκείνος, διότι πάσο υψών εαυτόν θέλει ταπεινωθεί. Ο δε ταπεινών εαυτόν θέλει υψωθεί. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Κύριος να ευλογήσει, αδερφοί, το λόγο αυτό, το λόγο της ζωής, κάθε φορά που διαβάζουμε με τη χάρη του Κυρίου μας, αδέλφια μου. Και ξεκινάει ο Κύριος μας και πάντοτε μιλούσε μέσα στο λαό Ισραήλ όταν ήταν στη διακονία του με παραβολές. Και βλέπουμε, αδελφοί, λέει σε ένα μέρος του Λόγου του Θεού, πάλι στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιον, στο Ήτα κεφάλαιο και 10 εδάφιο, λέει, ο δε είπαν, ρωτάν πρώτα οι μαθητές, ρώταν δε αυτόν οι μαθητές λέγοντες τι σημαίνει η παραβολή αυτή. Ο δε είπεν, εις εσάς εδόθη να γνωρίσετε τα μυστήρια της Βασιλείας του Θεού, εις δε τους λοιπούς διαπαραβολών, δια να μην βλέπωσιν ενώ βλέπωσι και να μην καταλαμβάνωσιν ενώ ακούωσιν. Εις εσάς, λέει, όμως εδόθη να γνωρίζετε τα μυστήρια της Βασιλείας των ουρανών. Και αυτοί εσάς είμαστε εμείς. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό, αδελφοί, που μας έδωσε να καταλαβαίνουμε τα μυστήρια της Βασιλείας του Θεού. Γιατί είναι μυστήρια? Όταν τους είπε ο Κύριος, αδέλφια μου, ότι εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή, παρησία μιλούσε, την αλήθεια τους είπε. Δεν καταλάβαιναν όμως, δεν μπορούσαν να καταλάβουν ποια είναι η αλήθεια, ποια είναι η οδός και ποια είναι η ζωή. Όταν στάθηκε ο Κύριος μπροστά στο Πιλάτο, αδέλφια μου, εγώ είμαι, λέει, η αλήθεια. Και το ρώτησε, τι είναι η αλήθεια, ποια είναι η αλήθεια? Δεν ήξερε. Αλλά σε εμάς, με τη χάρη του Θεού, και τον ευχαριστούμε και τον δοξάζουμε, εδόθη να εννοούμε τα μυστήρια της Βασιλείας των ουρανών. Μέγα μυστήριο της ευσεβίας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τι? Ότι φανερώθη ο Θεός εν σαρκή. Φοβερό μυστήριο. Και με ρώτησε τις προάλλες στη δουλειά μια ψυχή, λέει, πώς μπορώ να πλησιάσω τον Θεό? Λέω, δια του Χριστού, δια του ονόματος του Ιησού Χριστού, λέω.
Και να σου πω να καταλάβεις, λέω, πώς έγινε. Ο ίδιος ο Θεός κατέβηκε στη γη, ενσαρκώθηκε, έλαβε δούλου μορφή για να καταλαβαίνει, λέω, εσένα και εμένα. Και αυτό είναι ένα μυστήριο. Οι ψυχές ακούνε, οι άνθρωποι ακούνε, αλλά είναι μυστήριο. Αποκεκαλυμμένο πρέπει να έρθει ο Πατέρας ο Θεός, αδέλφια μου, για του Χριστού, δια Πνεύματος Αγίου, τι, να έρθει να στο αποδείξει, τι, να γίνει αναγέννηση. Και σε άλλο σημείο, αδελφοί, άμα δούμε πάλι για τις παραβολές που καθώς μιλούσε ο Κύριος, ακόμα, αδελφοί, και στη Παλιά Διαθήκη, στον Ισαΐα, λέει ο προφήτης, στο Σίγμα κεφάλαιο 625, και είπαγε και είπε προς τούτο το λαόν, με την ακοήν θέλετε ακούσει και δεν θέλετε εννοήσει, και βλέποντες θέλετε ειδεί και δεν θέλετε καταλάβει. Εδώ μιλάει για το λαό Ισραήλ. Γι' αυτό και βλέπανε και ακούν, αλλά δεν μπορούσαν να καταλάβουν. Και γι' αυτό τους μιλούσε ο Κύριος με παραβολές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό. Γιατί όμως, εδώ λέει το γιατί. Οι μαθητές ρωτήσανε, τι να σημαίνει η παραβολή αυτή, και ο Κύριος του λέει, σε εσάς εδόθη. Σε ποιους όμως δεν εδόθη? Ποιοι είναι αυτοί που δεν μπορούν να καταλάβουν το λόγο του Θεού ή τις παραβολές? Λέει, επειδή επαχύνθη η καρδία του λαού τούτου και έγιναν βαρέα τα ότα αυτών και έκλεισαν τους οφθαλμούς αυτών, για να μην βλέπωσι με τους οφθαλμούς αυτών και ακούσει με τα ότα αυτών και νοήσουσι με την καρδία αυτών και επιστρέψουσι και θεραπευθώσει. Αλληλούια. Ποιος τους έκλεισε τα μάτια? Ποιος τους έκλεισε τα αυτιά? Ποιος ευάρυνε την καρδιά τους? Οι ίδιοι τους. Δεν είναι ο διάβολος? Όχι, οι ίδιοι τους. Θελήσανε να κλείσουν τα μάτια τους, τα αυτιά τους, και να βαραίνουν την καρδιά τους, ώστε να μην εννοούν το Λόγο του Θεού. Και είναι ένας λόγος προφητικός εδώ από τον προφήτη Ισαΐα. Γι' αυτό και ο Κύριος ήρθε και μιλούσε με παραβολές. Και εδώ τώρα λέει την παραβολή αυτήν, αδελφοί, μία λέξη που πολλές φορές, να σας πω την αλήθεια, δυσκολευόμαστε να τη δεχτούμε σαν παιδιά του Θεού. Κοιτάξτε τι λέει. Αυτός είπε την παραβολή ότι πρέπει πάντοτε να προσεύχονται και να μην αποκάμωση. Τη λέξη πρέπει. Αδελφέ μου, στο Χριστό δεν πρέπει τίποτα. Ποιος το λέει? Εδώ βλέπουμε μια λέξη που λέει πρέπει. Πάντοτε να προσεύχομαι και πρέπει πάντοτε να μην αποκάμω. Γιατί? Γι' αυτό πρέπει να προσεύχομαι. Πρέπει, Και υπάρχουν πολλά πρέπει μέσα στο Λόγο του Θεού, αδελφοί. Και όταν λέμε πρέπει, όχι του νόμου, μη κάνεις αυτό, μη κάνεις εκείνο, όχι τέτοια πρέπει. Όχι, θα το εξηγήσω για να μην παρεξηγηθώ, αδελφοί. Κάποια πρέπει που τα έκανε πρώτος ο Ιησούς Χριστός. Ένα από αυτά τα πρέπει, αδελφοί, που έκανε ο Κύριος, όχι ένα, έβγαλα μερικά σημεία μέσα από το Λόγο του Θεού, όπου έλεγε ο Χριστός τη λέξη πρέπει. Και λέει ο ίδιος του, λοιπόν, λέει ο ίδιος ο Ιησούς, ότι πρέπει ο Υιός του ανθρώπου να πάθει πολλά. Για ποιόνα? Για σένα και για μένα. Πρέπει όμως ο Υιός του ανθρώπου, να ένα πρέπει. Βλέπετε, εμείς καμιά φορά νομίζουμε, λέμε, πρέπει να κάνεις αυτό, αδελφέ, πρέπει να κάνεις εκείνο, πρέπει. Όχι αυτά τα πρέπει. Θα δούμε τα πρέπει σήμερα με τη χάρη του Θεού, του Ιησού Χριστού. Τι έκανε ο Ιησούς Χριστός, ποια πρέπει έκανε, όχι για τον εαυτό του, για σένα, αδελφέ, και για μένα. Πρέπει, λέει ο Υιός του ανθρώπου, να πάθει πολλά. Να ένα πρέπει. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό. Σε άλλο σημείο λέει, και είπε προς αυτούς, γιατί με ζητείτε, όταν τον χάσανε ο πατέρας του, η μητέρα του ήταν 12 ετών, τον χάσανε. Και τι τους απάντησε? Δεν εξέβρετε ότι πρέπει να είμαι εις τα του πατρός μου? Να άλλο πρέπει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν γνωρίζετε Ιωσήφ, μητέρα, ξέρω εγώ πώς τους αποκαλούσε. Δεν ξέρετε ότι πρέπει να βρίσκομαι στα του πατρός μου? Και αυτά είναι τώρα παραδείγματα για εμάς, αδέλφια μου. Τα πρέπει τώρα, πρέπει αυτά του Χριστού να γίνουν πρέπει δικά μας, εάν θέλουμε. Όχι με το ζόρι, αδέλφια μου. Κανένας δεν μπορεί να βάλει το πρέπει σε σένα, ούτε εσύ σε μένα. Αλλά θα εντρυφήσω μέσα στο Λόγο του Θεού και να δω ποια πρέπει είναι αυτά, Κύριε, που πρέπει να προσέξω. Και εδώ λέει πρέπει να είμαι τα του πατρός μου. Ένα άλλο πρέπει, πολύ ωραίο και εύλογο.
Λέει, διότι το Άγιον Πνεύμα θέλει σας διδάξει εν αυτή τη ώρα τι πρέπει να λαλήσετε. Να άλλο ένα πρέπει, Πότε? Όταν θα βρεθούμε μπροστά σε ανθρώπους, να δώσουμε μια ομολογία, να πούμε τι έκανε ο Χριστός για μας. Και λες τώρα, Κύριε, τι να πω? Μη φοβάσαι, λέει, ότι το Άγιο Πνεύμα εκείνη την ώρα θα σου δώσει να διδάξει τι πρέπει, λέει, να μιλήσεις, θα σε διδάξει το Πνεύμα το Άγιο. Να άλλο πρέπει. Τι ωραία πρέπει αυτά όμως, εύλογα αδελφοί, Ευχαριστούμε τον Θεό. Και το τελευταίο, έχει πάρα πολλά, αλλά εγώ σας είπα, έβγαλα κάποια μέσα από το Λόγο του Θεού, γιατί μου άρεσαν πάρα πολύ η λέξη πρέπει. Και το τελευταίο λέει, και πρέπει να κηρυχθεί το Ευαγγέλιο εις πάντα τα έθνη. Και θα έρθει το τέλος. Αλληλούια. Τι ωραία. Πρέπει να έρθει. Πρέπει να έρθει το τέλος και θα έρθει, αδελφοί, αφού όμως πρέπει να κηρυχθεί πρώτον το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, το Ευαγγέλιο της σωτηρίας. Και εδώ τώρα ο Κύριος μας με την παραβολή αυτή λέει εδώ πέρα στους ανθρώπους, στους μαθητές, ότι πρέπει να προσευχόμεθα πάντοτε για να μην αποκάμουμε. Τώρα αυτά τα πρέπει, αδελφοί, όμως θα πρέπει το Πνεύμα του Θεού να ξαναέτει, να τα αφήσουμε να έρθουν να κατοικήσουν μέσα στην καρδιά μας, αδέλφια μου. Γιατί ο Θεός, αδελφοί, θέλει πολλές φορές, ενώ μας μιλάει με αγάπη, βεβαίως και εμένα και σε όλους μας, με πολύ σπλάχνα, είναι πατέρας ικτήρμων, αδέλφια μου, αλλά πολλές φορές όμως δεν ακούμε ή χάνουμε πολλές φορές τη φωνή του Θεού μέσα στη ζωή μας, γιατί ασχοληθήκαμε με κάτι άλλο. Και εκεί τώρα ο Θεός, ο καλός μας, ο Κύριος μας, έρχεται, αδελφοί, με τα πρέπει τα δικά του. Θέλεις, παιδί μου, να με ακολουθήσεις? Με όλη σου την καρδιά. Θέλω, Κύριε. Αλληλούια. Θέλεις να με αγαπάς? Θέλω, Κύριε. Θέλεις η αγάπη μου να μένει πάντοτε επάνω σου? Ναι, Κύριε. Δεν είναι? Τότε πρέπει τι? Να λάβεις το σταυρό σου, να απαρνηθείς τον εαυτό σου και να με ακολουθήσεις. Να, ένα πρέπει. Δεν μ' αρέσει αυτό το πρέπει, Κύριε. Δεν μπορώ τότε να ακολουθήσω τον Χριστό. Δεν γίνεται, αδελφοί. Υπάρχουν κάποιοι πνευματικοί, αν επιτρέπετε, κωδικοί. Λέξη, Υπάρχουν κάποιοι πνευματικοί κανόνες, αδέλφια μου. Περπατάω με τον Κύριο, όχι γιατί πρέπει να τον αγαπάω, εκεί δεν το βάζω το πρέπει, γιατί θέλω να τον αγαπάω. Αλληλούια, αμήν. Εκεί θέλω να αγαπήσω τον Χριστό. Θέλω να αγαπάω τον πατέρα μου. Θέλω να αγαπάω τον σωτήρα μου. Όχι γιατί πρέπει. Άμα πρέπει, εκεί τα χαλάμε τα πράγματα. Γιατί η σχέση μας με τον Κύριο πρέπει να είναι σχέση αγάπης. Αγάπης. Επειδή πρώτος με αγάπησε, λέει ο Κύριος, γι' αυτό και εμείς τον αγαπάμε. Γιατί τον αγαπάμε? Γιατί μας συγχώρεσε όλες τις αμαρτίες μας, όλα τα λάθη μας, όλα τα πτέσματά μας. Μόνο τότε, όταν αναγεννηθήκαμε, αλλά και κάθε μέρα. Και κάθε μέρα όταν ταπεινά πάω στον Κύριο, Κύριε, συγχώρεσέ με. Έσφαλα, Κύριε, συγχώρεσέ με. Είπα κάτι που δεν έπρεπε, σκέφτηκα κάτι που δεν το θέλεις εσύ, Κύριε, συγχώρεσέ με. Και εδώ τώρα λέει την παραβολή αυτήν, μια πολύ γνωστή, όπως τη διαβάζουμε πολλά χρόνια και τη γνωρίζουμε, για τον άδικο κριτή. Υπήρχε, λέει, κάποιος κριτής σε μια πόλη και λέει ένα χαρακτηριστικό, αδελφοί, δύο χαρακτηριστικά μάλλον, που πιστεύω και το έχουμε ξαναπεί, είναι σε έναν άνθρωπο τα χειρότερα χαρακτηριστικά που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Τα χειρότερα, δεν υπάρχει. Τι να πει? Θεό δεν φοβόμαι και άνθρωπο, λέει, δεν εντρέπετο. Έχετε συναντήσει τέτοιους ανθρώπους που να μην φοβούνται το Θεό, αλλά ούτε τους ανθρώπους να ντρέπονται? Αδέλφια μου, είναι η χειρότερη κατηγορία των ανθρώπων. Ξέρετε γιατί? Κάνουν ό,τι θέλουν. Νομίζουν ότι είναι Θεοί οι ίδιοι τους. Αδέλφια μου, είναι η χειρότερη. Και γι' αυτό ο Κύριος πάει στα άκρα τώρα, για να πει σε εμάς, σε όλους μας, τη διαφορά αυτού του άδικου κριτή, ο οποίος υπήρχε μια γυναίκα χήρα σε εκείνη την πόλη και ήθελε να εκδικάσει την υπόθεσή της, αυτός ο άδικος κριτής. Αυτός, Κύριε, αυτός που τον Θεό δεν φοβάται, ούτε άνθρωπο δεν εντρέπετο. Τολμούσε αυτή η χήρα να πηγαίνει σε αυτόν τον κριτή? Ναι. Θα δούμε και το θάρρος τώρα, μια άλλη πλευρά σε αυτά τα εδάφια που τα διαβάζουμε τόσα χρόνια. Κάτι πιο βαθύ. Είχε το θάρρος να πηγαίνει αυτή η γυναίκα, γνωρίζοντας την κατάστασή του, γνωρίζοντας το χαρακτήρα του, γνωρίζοντας ότι αυτός ο άνθρωπος ούτε τον Θεό φοβάται, ούτε τον άνθρωπο ντρέπεται. Τίποτα, Η χειρότερη κατηγορία χαρακτήρα ενός ανθρώπου, αδελφοί, Ευχαριστούμε τον Θεό. Κι όμως
έβρισκε το θάρρος, γιατί μέσα της ήθελε οπωσδήποτε να εκδικήσει αυτός ο άνθρωπος την υπόθεσή της. Και πέρασε ο καιρός, δεν ξέρω πόσο καιρός μας φανερώνει ο λόγος του Θεού, αδέλφια μου. Να όμως κάποια στιγμή, λέει, ο άνθρωπος αυτός, επειδή, λέει, το ομολογεί και ο ίδιος του, τον Θεό δεν τον φοβάμαι, λέει, αλλά και τους ανθρώπους δεν τους ντρέπομαι, αλλά τουλάχιστον επειδή με βασανίζει, με κούρασε αυτή η χείρα κάθε μέρα βράδυ, ερχόταν, χτυπούσε την πόρτα του, μέρα βράδυ, εκδικητή, ξέρω εγώ, βοήθησέ με, άνθρωπε, έχω υπόθεση. Αυτός δεν την έδινε σημασία, αλλά ήρθε σε αυτόν, σκέφτηκε, τουλάχιστον, λέει, για να μην με βασανίζει, όχι γιατί την αγαπούσε ή γιατί ήθελε να της κάνει κάποιο χατήρι ή γιατί ξέρω εγώ, όχι, για τον εαυτούλη του πάλι. Το βλέπετε, για τον εαυτό του πάλι, για να μην με βασανίζει, θα την εκδικήσω, της δώσω την υπόθεση εκεί πέρα να ησυχάσω. Γι' αυτό σας λέω, άνθρωπος χειρότερος δεν υπάρχει, μόνος ο εαυτός μου. Να σκέφτομαι μόνο για τον εαυτό μου, αδελφιά μου. Ενώ τι λέει ο λόγος του Θεού, τι μας λέει για τον χαρακτήρα του Ιησού Χριστού στους Ρωμαίους? Τι, να μην αρέσουμε, λέει, στους εαυτούς μας. Δεν άρεσε στον εαυτό του ο Χριστός, αλλά τι ήθελε? Να αρέσει κατά πάντα στο Πατέρα του, αλληλούια, να κάνει το θέλημά του. Και αυτό αγωνιζόμαστε όλοι μας τώρα, αδελφοί, όλοι μας που ακολουθάμε τον Ιησού Χριστό, πάνω σε αυτό αγωνιζόμαστε κάθε μέρα. Πού? Στον εαυτό μας. Αγωνιζόμαστε να απαρνηθούμε τον εαυτό μας. Να απαρνηθούμε δηλαδή τα θέλω μας, να απαρνηθούμε δηλαδή αυτά που τόσο πολύ τα θέλουμε και τα αγαπάμε, τα οποία όμως μπορεί να μην είναι το θέλημα του Θεού. Αν είναι το θέλημα του Θεού, καλώς. Έτσι, θα συνεχίσουμε να τα ζητάμε. Αν δεν είναι όμως, πρέπει να τα αποβάλουμε. Καλό είναι να τα αποβάλουμε, να τα πετάξουμε από τη ζωή μας. Και αυτός ο άνθρωπος λέει, για να μην με βασανίζει πάντοτε, θα της δώσω, θα εκδικήσω την υπόθεσή της, να ησυχάσω. Και τώρα λέει ο Κύριος και ρωτάει, ακούσατε? Τι λέει αυτός ο άδικος ο κριτής, έτσι τον ονομάζει. Εσείς ακούσατε? Λέει, μαθητές μου, άνθρωποι εδώ που ακούτε. Εμείς ακούμε, αδέλφια μου. Τώρα αυτός ο λόγος ισχύει και για μας. Έτσι, εσείς, λέει, ακούσατε τι λέει ο άδικος κριτής? Και τώρα λέει τη διαφορά, ο ίδιος ο Χριστός. Ο δε Θεός, λέει, δεν θέλει κάνει την εκδίκηση των εκλεκτών αυτού. Δεν θα την κάνει την εκδίκηση για τους εκλεκτούς του? Δεν θα απαντήσει δηλαδή στο αίτημά σου, αδελφέ, στο αίτημά μου? Δεν θα εκδικάσει την υπόθεσή σου εάν είσαι εκλεκτός του Θεού? Ρωτάει εδώ ο Κύριος. Προσέξτε, χαρακτηριστικό όμως αυτό που είχε και η χήρα. Των βοόντων προς αυτόν ημέρα και νύχτα. Να, ένα ωραίο χαρακτηριστικό. Αδελφέ, πόσες φορές θα προσευχηθώ για το αίτημά μου μέχρι να το λάβεις? Μα δεν ακούει ο Θεός? Ακούει ο Θεός, αλλά επέμενε. Μη σταματάς. Γιατί ο Θεός? Γιατί θέλει να μας εκπαιδεύσει. Δεν είναι ότι δεν μας ακούει, μας ακούει. Όπως το έχουμε ξαναπεί και ο Δανιήλ, όταν έπεσε να προσευχηθεί και να νηστέψει, 21 μέρες περάσανε σχεδόν, και εμφανίστηκε μετά ο Θεός, ο Κύριος. Αλλά τι τον είπε? Από την πρώτη ημέρα εισακούστης, λέει Δανιήλ, άνδρα σφόδρα αγαπητέ, από την πρώτη μέρα. Αλλά έπρεπε να περάσουν αυτές οι 21 μέρες, εκπαίδευση για τον Δανιήλ ίσως, αλλά τι λέει? Γιατί ήρθε ο άρχοντας της Περσίας, για τον διάβολο μιλάει, και ο οποίος, λέει, αντιστεκόταν, βλέπετε, γίνονται μάχες. Και να ξέρουμε, αδελφοί, όταν προσευχόμεθα και η προσευχή μου θέλει να φτάσει στον τρίτο ουρανό, αδέλφια μου, αυτές οι προσευχές φεύγουν σαν θυμίαμα. Μυρωδιά, ξέρετε είναι το θυμίαμα, μυρίζει. Ο εχθρός όμως τις βλέπει και σου λέει, τι κάνει ο αδελφός, τι κάνει αυτή η ψυχή? Προσεύχεται για τον αδελφό του να θεραπευτεί, θα προσπαθήσω να το εμποδίσω. Ναι, όμως δεν μπορεί, γιατί έχουμε τον ισχυρό μαζί μας, αλληλούια, γιατί έχουμε τον Χριστό. Γιατί ο Κύριος λέει, παίρνει τις προσευχές μας και τις βάζει σε χρειές φιάλες. Τα δάκρυά μας τα παίρνει ο ίδιος ο Κύριος και τα σφραγίζει και τα έχει στα χέρια του και βλέπει, για να δω το παιδί μου εδώ πέρα πόσες ώρες, πόσες μέρες, πόσους μήνες, πόσα χρόνια προσεύχεται, τα κρατάει στα χέρια του. Το πιστεύουμε? Αλληλούια. Και όσα πιο πολλά μαζευτούν, τόσο πιο πολύ θα είναι η μεγάλη ευλογία για σένα, αδελφέ μου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και έτσι πραγματικά, λέει ο Θεός, δεν θα απαντήσει? Θα απαντήσει στον βουόντων των εκλεκτών ημέρα και νύχτα, αλλά μακροθυμεί διεύθος ο Θεός.
Και σας λέγω, λέει, θέλει κάνει την εκδίκηση αυτού ταχαίως. Εδώ τώρα το ταχαίως, αδελφοί, θα πρέπει ο καθένας μας, να μην του πάρουμε, εδώ το λέει ταχαίως, δηλαδή εγώ σήμερα θα προσευχηθώ και χθες με απάντησε. Καμιά φορά έτσι είμαστε. Σήμερα θέλω να προσευχηθώ, αλλά έπρεπε ο ίδιος ο Κύριος, η βιασύνη μας δηλαδή, είναι τόσο πολύ που θα θέλαμε χθες να μας είχε απαντήσει ο Θεός. Αυτό εννοώ. Να όμως εδώ βλέπουμε ότι ταχαίως, στο χρόνο του Θεού είναι το ταχαίως, όχι στο χρόνο το δικό μου. Δεν ξέρουμε, αδελφοί, αλλά έχουμε δει στη ζωή μας άλλες φορές να απαντάει άμεσα ο Κύριος, αμέσως δηλαδή, άλλες φορές να περνάει λίγος χρόνος. Για τον Κύριο όμως λέει εδώ πέρα ότι θα απαντήσει ταχαίως. Το πιστεύουμε, αδέλφια? Αλληλούια, το πιστεύουμε με τη χάρη του Θεού, γιατί το λέει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Αλλά δεν είναι το θέμα του αυτό του Κυρίου. Και όταν το διαβάζω κάθε φορά, δεν είναι, θα λέγαμε, τόσο μεγάλη η ασχολία του Κυρίου μας. Δηλαδή τόσο πολύ να το πω, να φλέγεται ο Κύριος οπωσδήποτε να απαντήσει, αδέλφια μου. Αυτό το ξέρει, είναι δικό του θέμα. Μπορεί ο Κύριος. Έτσι, ακούσαμε εχθές στο Πένσχα μια ωραία ιστορία με το λεπρό που ταπεινώθηκε στον Κύριο και είπε, λέει, Κύριε, εάν θέλεις δίνεσαι να με θεραπεύσεις. Εάν θέλεις, Κύριε. Άρα ήταν πεπισμένος αυτός ο λεπρός ότι ο Ιησούς Χριστός μπορεί να το θεραπεύσει. Αλλά εάν θέλεις, τι ταπεινή η καρδιά, τι ταπεινό πνεύμα, εάν θέλεις. Δεν πήγε εκεί πέρα με το ζόρι, έλα εδώ, Κύριε, δεν είσαι ο Χριστός, ναι, θέλω να με θεραπεύσεις. Οπωσδήποτε, με αυτό το πνεύμα όχι. Αλλά ταπεινό πνεύμα, συντετριμμένη καρδιά. Εάν θέλεις, Κύριε. Και αυτή η προσευχή, αδέλφια μου, πολλές φορές με πιάνει και εμένα και λέω κι εγώ, Κύριε, εάν θέλεις, μπορείς. Όχι με μπορείς με τον τρόπο ότι αν μπορεί, αλλά εάν θέλεις, Κύριε, θα μου δώσεις το έτοιμά μου, θα αναλάβεις αυτή την υπόθεσή μου, εάν θέλεις. Δεν θέλει ο Κύριος? Σίγουρα, αδελφιά μου, ο Κύριος θέλει να είμαστε ευλογημένοι και να είμαστε χαρούμενοι, αδελφιά μου. Και γι' αυτό ο Θεός, αδελφοί, κάνει τα πάντα και αγωνίζεται με τα πάντα μέσα στη ζωή μας. Αλλά πολλές φορές, αδελφοί, εγώ βλέπω, για τον εαυτό μου θα μιλήσω, για να μην το πάρει κανένας προσωπικά, για μένα θα πω, ότι το εμπόδιο το μεγάλο, αδελφοί, είναι η καρδιά μου. Σε πολλά πράγματα που θέλει να ενεργήσει ο Θεός και δεν ενεργεί ακόμα, γιατί είναι η καρδιά μου. Και λέω, Κύριε, γιατί η καρδιά μου δεν είναι τακτοποιημένη. Με σένα, Κύριε, κάτι κάπου κάνω. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και τώρα λέει ο Κύριος, αυτό που θέλω να πω, αδελφοί, ότι ενώ ο Κύριος μπορεί και μακροθυμεί και θα απαντήσει, αλλά η απορία του Κυρίου και η ερώτηση για σένα, για μένα και για όλους μας είναι αυτή που λέει, θα την κάνει την εκδίκηση ταχαίως ο Κύριος. Αλλά πλην από όλα αυτά, δηλαδή, ο Υιός του ανθρώπου όταν έλθει, γιατί θα έρθει. Πότε, την ώρα της αρπαγής μόνο? Όχι, και την ώρα που θέλει να σε ευλογήσει, την ώρα που θέλει να ενεργήσει, την ώρα που θέλει να σου απαντήσει και να μου απαντήσει. Και τι λέει? Όταν θα έρθει ο Υιός του ανθρώπου, όταν θα έλθει, γιατί θα έρθει. Άραγε, ρωτάει τώρα, αναρωτιέται, θα βρει την πίστη επί της γης? Ποια πίστη, ποιας γης? Εδώ είναι τώρα το ερώτημα. Θα το δούμε πνευματικά, αυτής της γης, που λέγεται καρδιά. Σε αυτή τη γη το πνεύμα του Θεού, αδελφοί, κατοικεί μέσα μας. Ο ναός του πνεύματος του Αγίου είναι τα σώματά μας, λέει. Δεν το γνωρίζετε, λέει ο Απόστολος Παύλος, ότι ο ναός του πνεύματος του Αγίου τι είναι? Τα σώματά μας. Εδώ μέσα θα τη βρει την πίστη ο Κύριος όταν θα έρθει την ώρα της επισκέψεως, όταν θα έρθει να σε επισκεφτεί και να με επισκεφτεί. Η ώρα της αρπαγής, αδελφοί μου, είναι το τελευταίο. Εκεί αλλημωνόμαστε αν δεν υπάρχει πίστη, αν δεν είμαστε έτοιμοι, αδελφοί, γιατί εκείνη η κρίση, θα λέγαμε. Ποια κρίση? Δηλαδή κρίνει ο Θεός, εσύ αρπάζεσαι, εσύ δεν αρπάζεσαι γιατί δεν είσαι έτοιμος. Αυτό είναι το τελευταίο. Αλλά μέσα στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας, βρίσκει ο Χριστός την πίστη επί της γης, που είναι η καρδιά μας, ή κάπου αλλού είναι η καρδιά μας, αδέλφια μου? Γιατί πολλές φορές μπορούν να συμβούν θαύματα στη ζωή μας και επειδή η καρδιά μας δεν είναι εκεί που θέλει ο Θεός, δεν υπάρχει πίστη, δεν τα παίρνουμε σαν θαύματα. Μα πώς γίνεται αυτό, αδελφοί? Γίνεται. Οι άνθρωποι είδαν θαύματα, οι άνθρωποι ζήσαν τον Χριστό,
Κι όμως δεν πιστέψανε πολύ. Ανέστησε το Λάζαρο. Μετά από 4 μέρες και πάλι δεν πιστέψανε. Τι άλλο να κάνει ο Χριστός, αδέλφια μου, Ήρθε ο Χριστός και σε αναγέννησε. Ήρθε ο Χριστός, σε βάφτισε με Πνεύμα Άγιο. Ήρθε ο Χριστός, σε έδωσε χάρισμα. Ήρθε ο Θεός, σε αποκατέστησε. Ήρθε ο Θεός, σου έδωσε παιδιά. Ήρθε ο Θεός, σου έδωσε μια ωραία εργασία. Ήρθε ο Θεός, σου έδωσε ένα ωραίο αυτοκίνητο. Ήρθε ο Θεός, σου έδωσε ένα ωραίο διαμέρισμα. Τι άλλο να σου κάνει, αδελφέ μου και αδελφοί μου? Γιατί δεν τον δοξάζουμε? Γιατί δεν υψώνουμε, αδελφοί, την καρδιά μας? Γιατί δεν υψώνουμε τα χέρια μας? Γιατί δεν φέρουμε, αδελφοί, το σώματά μας στη Θεία Ζώσα? Όπως λέει ο Λόγος του Θεού, είναι η λογική μας λατρεία. Αλληλούια! Τι ήταν να κάνω, λέει, και δεν έκανα για σένα, λαέ μου? Γιατί όμως δεν με δοξάζεις? Γιατί δεν με ευγνωμονείς? Γιατί δεν χαίρεσαι? Πού είναι η καρδιά μας, αδελφιά? Ευχαριστούμε τον Θεό. Πού είναι? Και αυτή την ώρα που ακούμε το λόγο, πού είναι η καρδιά μου? Τι άλλο να κάνει ο Θεός, αδελφοί? Να γεμίσει το κόντο μου με 500.000 ευρώ και να δεις τι προσευχές θα φέρνω. Σε χάσαμε, αδελφέ. Άμα σου δώσει ο Θεός και μου δώσει 500.000 ευρώ, δείτε το Δημήτρη, όχι τον Παναή, το Δημήτρη δεν θα ξαναδείτε. Λέω, Κύριε, φύλαξε την καρδιά μου. Μα υπάρχουν τέτοιες καρδιές. Ας μην μας δοκιμάσει ο Θεός. Μην μας δοκιμάσει ο Κύριος, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί ξέρετε, λέει ο Λόγος του Θεού, καλύτερα, λέει, να είμαστε γρήγοροι στο να ακούμε παρά στο να μιλάμε. Αδελφοί, γιατί όταν μιλάμε τα ακούει ο Θεός. Τα γράφει ο Θεός. Υπάρχει, λέει, βιβλίο ενθυμήσεων. Και άμα δεν έρθω σε αυτόν και πω, Κύριε, γκάφα έκανα, είπα, συγχώρεσέ με, το έχει σβήσει ο Θεός. Αν όμως το κρατάω και λέω, εγώ καλά είπα, τα κρατάει αυτό ο Θεός. Παιδί μου, θυμάσαι τι είπες? Εκ των λόγων σου, λέει, θέλεις δικαιωθεί και εκ των λόγων σου, λέει, θέλεις καταδικαστεί. Έτσι λέει ο Χριστός πάλι στο Ματθαίο το λέει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Άρα, αδελφοί, να δούμε τώρα στην ερώτηση αυτή του Κυρίου. Και το ακούσαν όλοι. Αυτό που είπε ο Χριστός, σταυρώ την πίστη επί της γης. Και μου αρέσει, κοιτάξτε τι γίνεται αμέσως μετά. Τα ακούσαν οι άνθρωποι, το ωραίο παράδειγμα, και ήρθε στην καρδιά των ανθρώπων που ακούγανε σε πολλούς. Τι ήρθε? Εγώ δεν είμαι άδικος. Εγώ δεν είμαι σαν αυτόν τον άδικο κριτή που λέει ο Χριστός την παραβολή είναι αυτήν. Εγώ είμαι δίκαιος. Εγώ αγαπάω τον Θεό, εγώ αγαπάω τον πλησίον μου. Εγώ. Και το ακούει τώρα, κοιτάξτε τι λέει στο 9 εδάφιο. Είπε, δε, λέει, προς τους τινάς, τους θαρούντας σε αυτούς ότι είναι δικαίοι. Ακούνε την παραβολή και μέσα στην καρδιά τους κατεβαίνει, εμείς είμαστε δίκαιοι. Τώρα τι λέει εδώ ο Κύριος, τι λέει ο Λόγος του Θεού, ωραία παραβολή, αλλά εμένα δεν με πιάνει. Να όμως που ο Κύριος το βλέπει, το Πνεύμα του Θεού που ερευνάει καρδιές και νεφρούς, όλα τα βλέπει. Και ο Κύριος το είδε. Γιατί θαρούντες, λέει, σε αυτούς, είδαν τους εαυτούς τους και λένε ωραία παραβολή, αλλά εμείς είμαστε δίκαιοι. Δεν του το είπανε, το είδε ο Κύριος και το άκουσε. Και τους λέει τώρα, και καταφρονούντας, λέει, τους λοιπούς, την παραβολή ταύτινε. Άνθρωποι δύο, λέει, ανέβησαν ομού. Πού? Στο ιερό. Να προσευχηθώσει. Αμέσως μετά, αδελφοί, τους λέει την παραβολή και γι' αυτό τους είπε την παραβολή, για να φανούν οι καρδιές. Τίποτα τυχαίο δεν γίνεται στη ζωή μας, αδελφέ. Αδέλφια μου, όταν διαβάζω το Λόγο του Θεού βήμα προς βήμα, λέω τι ωραία σύνδεση υπάρχει. Άμα αφήσουμε το Πνεύμα του Θεού, αδελφοί, να το δούμε μέσα, είναι φοβερός ο Λόγος του Θεού. Είναι αλυσίδα, ο Λόγος συμπληρώνει το Λόγο. Αδέλφια μου, δεν χρειαζόμαστε ούτε εγκυκλοπαίδειες άλλες, ούτε Βικιπαίδειες, τίποτα. Πάρε το Λόγο του Θεού και πάνε από την Παλιά Διαθήκη στη Νέα Διαθήκη, από τις επιστολές, και θα δούμε, αδελφοί, ότι το Λόγος του Θεού εξηγείται δια του Λόγου και είναι φοβερό. Και γιατί το έκανε αυτό? Άνθρωποι το γράψανε? Όχι. Χέρι ανθρώπου, ναι, αλλά το Πνεύμα του Θεού είναι ο συντάκτης. Αμήν. Το Πνεύμα το Άγιο είναι αυτό, αδελφοί, που τα έγραψε όλα αυτά. Με τη σειρά, όμορφα και ωραία, για να βλέπουμε, αδελφοί, τι θέλει να μας δει ο Θεός. Τι θέλει να μας πει ο Θεός. Και θαρούντες, λέει, τους λέει τώρα άλλη παραβολή ξανά, για αυτούς τους ανθρώπους που λέγανε ότι είναι δίκαιοι. Εμείς δεν είμαστε σαν αυτόν τον άδικο κριτή. Γιατί είμαστε, λες, Κύριε? Και τους λέει τώρα ο Κύριος, άνθρωποι δύο ανέβησαν στο ιερό για να προσευχηθώσουν. Ο ένας Φαρισαίος και ο άλλος τελώνης. Και μου κάνει εντύπωση, ο Κύριος πάντοτε πάει στα άκρα.
Δεν είναι στις παραβολές του, είναι στα άκρα. Γιατί το λέω αυτό, τι λέει σε άλλο σημείο? Εάν ο οφθαλμός σου σε σκανδαλίζει, λέει τι? Έκβαλε τον. Άλλο άκρο, Αν το χέρι σου σε σκανδαλίζει, λέει κόψτο. Και ένας αδελφός, αν το θυμάστε κι εσείς, λέει αδελφέ, αυτό είναι, λέει, κυριολεκτικό. Αφού το λέει ο Χριστός, πρέπει να το κάνουμε. Λέω, θα ήμασταν όλοι κουλοί και κουτσί και τυφλοί, αδελφέ. Λέει γιατί και το μάτι σου σκανδαλίζει και το χέρι, λέει, σκανδαλίζει το πόδι. Δηλαδή πας καμιά φορά σε άλλα μονοπάτια. Αν το έλεγε έτσι ο Χριστός, δηλαδή, έτσι δεν είναι, αδελφιά? Μην κρυφτούμε. Μην πούμε ότι μη γέννητο, θέλει ο Κύριος να κόψουμε το χέρι μας. Δηλαδή, άμα θα πω εγώ αύριο με κομμένο χέρι, σε σκανδάλιζε το χέρι. Ναι, έπρεπε, αδελφέ, να το κόψω γιατί έκλεβα. Με σκανδάλιζε και το κλεβα. Αυτό λέει ο Χριστός. Όχι, αδελφοί, έτσι. Μη γέννητο, θα ήμασταν όλοι, αδελφοί, εδώ πέρα παράλυτοι. Θα πρέπει να μας φέρουν στην εκκλησία. Ευχαριστούμε το Θεό. Όμως, εδώ τώρα λέει Φαρισαίος, τελώνης, προσευχή, και τώρα βλέπουμε τα λόγια του Φαρισαίου. Μάθημα, Φαρισαίος, θα λέγαμε για μας σήμερα χριστιανός, θα πρέπει να το προσέξω, εγώ πρώτος και όλοι μας. Και αρχίζει και προσεύχεται μπροστά στο Θεό. Σε ευχαριστώ, Θεέ, ότι δεν είμαι καθώς, λέει, λυποί άνθρωποι. Μέχρι εδώ θα λέγαμε καλά μας τα λέει. Έλεγε την αλήθεια. Και σαν χριστιανοί, αδελφοί, όταν προσευχόμαστε δεν λέμε ψέματα, λέμε Κύριε, σε ευχαριστούμε που μας αναγέννησες και δεν είμαστε σαν όπως ήμασταν παλιά, όπως ήμασταν, έτσι, την παλιά μας τη ζωή, όπως αυτούς τους ανθρώπους του κόσμου. Μέχρι και καλά, με πολλή επιφύλαξη. Αν σταματούσε εκεί ο Φαρισαίος στην παραβολή αυτή, θα λέγαμε εντάξει, δεν σταμάτησε εκεί. Εδώ το αρχίζει, αδελφοί, να βγάζει τι? Να αυτολογεί, να λέει για τον εαυτό του στο Θεό μπροστά. Λες και ο Κύριος δεν ξέρει ποιος είναι. Δεν είμαι, λέει, καθώς, λέει, λυποί άνθρωποι, και τώρα λέει άρπαγες, άδικοι, μοιχοί, ή καθώς ούτως ο τελώνης. Εκεί τώρα, αδελφοί, τα χάλασε όλα. Γιατί έπεσε στο παράπτωμα αυτό που λέει ο λόγος του Θεού, μη κρίνεις για να μην κρυθείς. Μην κρίνετε. Δεν είμαι, λέει, σαν και αυτό τον τελώνη. Εδώ πέρα που τον βλέπω χτυπιέται, τι χτυπιέται σαν το χταπόδι? Δεν είμαι σαν και αυτόν, Θεέ μου. Και από την άλλη, αδελφοί, και λέει πάλι, και αποδεκατίζω όσα έχω, νηστεύω δις εβδομάδος, όλα τα καθήκοντά μου τα θρησκευτικά τα κάνω. Είμαι δικαιωμένος. Δεν είμαι σαν τον άδικο κριτή. Δεν αδικώ κανέναν άνθρωπο. Δεν κατάλαβε όμως ότι αδικεί και το τελώνη αλλά και το Θεό. Και τώρα λέει για τον τελώνη, και υπήρχε ο άνθρωπος αυτός μακρόθεν ιστάμενος, λέει, δεν ήθελε, λέει, ούτε τους οφθαλμούς του να υψώσει στον ουρανό, γιατί κατάλαβε κάτι. Η λάστητή μου το αμαρτωλό. Αλληλούια. Και αυτό είναι, αδελφοί, όλο το κλειδί της σωτηρίας του ανθρώπου. Να καταλάβει ο άνθρωπος τι να πει. Ότι ναι, Κύριε, είμαι αμαρτωλός. Δεν είμαι δίκαιος, Κύριε. Μπροστά σε εσένα, μπροστά στη δικαιοσύνη τη δική σου, μπροστά σε αυτό το έργο της σωτηρίας που έκανες για εμένα, εσύ ο δίκαιος, ο αναμάρτητος, πέθανες για την αδικία τη δική μου. Ναι, Κύριε, λάστητή μου το αμαρτωλό. Αλληλούια. Και αν έχεις ανάγκη να το πεις, αδελφέ μου, αδελφή μου, αυτό το πρωινό, πες το με την καρδιά σου. Η λάστητή μου το αμαρτωλό, Κύριε. Αλληλούια. Γιατί να το κάνω αυτό, αδελφέ μου? Πρέπει να ταπεινωστώ στο Θεό. Κοιτάξτε το γιατί. Είναι, αδελφοί, ένα κλειδί φοβερό για την ψυχή μας, για το πνεύμα μας, αλλά και για το σώμα μας. Και λέει, η λάστητή μου το αμαρτωλό, ευχαριστούμε το Θεό. Σας λέγω, κατέβει ούτως εις τον οίκον αυτού δε δικαιωμένος, μάλλον παρά εκείνος, διότι πάσο υψών εαυτόν θέλει ταπεινωθεί, ο δε ταπεινών εαυτόν θέλει υψωθεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Θεό. Και πώς φώναζε? Χτυπούσε το στήθος του και φώναζε, η λάστητή μου το αμαρτωλό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο. Και αυτό, αδελφοί, πραγματικά είναι μια ένδειξη τρομερή, φοβερή, που δείχνει ότι θα θεραπευθούμε. Θα θεραπευθούμε, αδέλφια μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Θεό. Αυτό διαβάσαμε εκεί στον Ισαΐα. Τι διαβάσαμε, αδελφοί? Το ξαναδιαβάζω. Και εκεί που λέει, για να μην βλέπωσι με τους οφθαλμούς αυτών και ακούσι με τα ότα αυτών και νοήσωσι με την καρδία αυτών και επιστρέψωσι και θεραπευθώσει. Και ήρθε η θεραπεία στον τελώνη. Και έρχεται η θεραπεία σε σένα, αδελφέ, σε μένα, αδέλφια μου, όταν πραγματικά πάμε με ειλικρινή κοινή στον Θεό και λέμε, λάστητή μου το αμαρτωλό, Κύριε. Έσφαλα. Ναι, Κύριε, έσφαλα ενώπιόν σου
Και εδώ βλέπουμε τώρα ότι ο Κύριος τα βάζει όλα σε μια όμορφη τάξη μέσα στη ζωή μας. Αυτός, λέει, που θα υψώσει τον εαυτό του θα ταπεινωθεί. Και αυτός που θα ταπεινώσει τον εαυτό του θέλει υψωθεί. Ποιος τα κάνει αυτά, αδέλφια μου? Ο Θεός. Ο Κύριος το κάνει αυτό. Γι' αυτό, αδελφοί, μας συστήνει ο Λόγος του Θεού όλους μας να ακολουθήσουμε την οδό αυτή του Κυρίου μας, αδέλφια μου. Γιατί πράγματι μέσα στη ζωή μας, αν ψάξουμε τους εαυτούς μας, αδέλφια μου, τουλάχιστον λέω πολλές φορές στον εαυτό μου, λέω, Δημήτρη, άντε στον αδελφό σου, στην αδελφή σου, δεν θέλεις να φανερώσεις το χαρακτήρα σου, δεν θέλεις να φανερώσεις τι άνθρωπος είσαι για να μην τους σκανδαλίσεις, και καλά κάνουμε. Αλλά στο Θεό δεν μπορείς να κρυφτείς, λέω, Δημήτρη. Στο Θεό πρέπει να του τα πεις. Στο Θεό πρέπει να δείξεις την καρδιά σου. Στο Θεό, λέω, Δημήτρη, πρέπει να πεις αυτό που σε βασανίζει, αυτό που σε δυσκολεύει, αυτό που σου εμποδίζει την παρουσία του Θεού μέσα στη ζωή σου. Πρέπει να το πω. Και βγαίνει αυτός ο λόγος πάντοτε. Η λάστητή μου το αμαρτωλό, Κύριε, βοήθησέ με. Αλληλούια. Και τι γίνεται? Έρχεται θεραπεία. Έρχεται θεραπεία, αδελφοί, πνεύματος, ψυχής και σώματος. Όλο το μυστικό, αδελφοί, είναι η μετάνοια. Όλο το μυστικό, αδελφοί, μέσα στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας, είναι, αδελφοί, να μετανοούμε αμέσως. Αμέσως. Άμεσα. Και αν πέσω πάλι θα σηκωθώ. Άμεσα όμως. Μην το κρατάς, αδελφέ μου. Δεν θα μπορέσεις να περπατήσεις. Δεν θα μπορέσω να περπατήσω, αδέλφια μου, εάν δεν αφήνω την καρδιά μου να έρθει ο Κύριος να με πλύνει, να με καθαρίσει. Και κλείνοντας, αδελφοί, βλέπουμε το ωραίο παράδειγμα με τον Πέτρο. Ο Πέτρος δεν ήθελε. Δεν ήθελε ο Πέτρος να του πλένει τα πόδια ο Χριστός. Δεν ήθελε. Δικαίωμά του, θα πει κάποιος. Αλληλούια. Και μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί, αδελφοί, πραγματικά δικαίωμά μας δεν είναι? Να πιστέψω, να μην πιστέψω. Να ακολουθήσω, να μην ακολουθήσω. Να υπακούσω, να μην υπακούσω. Δικαίωμά μου δεν είναι, αδέλφια μου? Δικαίωμά μας δεν είναι? Αλληλούια, δόξα. Ναι, αλλά υπάρχουν και τα αποτελέσματα κάθε δικαιώματός μας. Και λέει ο Κύριος στον Πέτρο, Πέτρο, δικαίωμά σου, εγώ το λέω τώρα αυτό, έτσι, να μην σου πλύνω τα πόδια. Αλλά ένα να ξέρεις, εάν δεν με αφήσεις να σου πλύνω τα πόδια, δεν έχεις μέρος με τεμού. Πού? Στη Βασιλεία των Ουρανών. Αλληλούια. Και εκεί ξυπνάει ο χριστιανός. Τι? Κύριε, δεν θα μπω στη Βασιλεία των Ουρανών? Κύριε, αν δεν μου πλύνεις τα πόδια? Κύριε, αν δεν έρθω να με συγχωρέσεις, δεν έχω μέρος μαζί σου? Όχι, Πέτρο. Μα Κύριε, εγώ σε αγαπάω, εγώ έτσι είμαι και ο φίλος σου, σου κάνω και κολπάκια, πας και έτσι μενάζια. Δεν παίρνω αυτό στο Χριστό. Αλληλούια. Ο Χριστός δεν είναι άνθρωπος, αδέλφια μου. Έτσι. Αλλά ο λόγος του Θεού είναι η υπακοή. Στην υπακοή του Λόγου του Θεού, αδελφοί, γινόμαστε φίλοι με τον Κύριο, φίλοι με τον Ιησού Χριστό. Και του λέει, Πέτρο, δεν έχεις. Τι, Κύριε? Δεν έχω. Όχι, Κύριε, μόνο τα πόδια μου. Και την κεφαλή μου και όλο το σώμα μου. Και εκεί μετά ο άνθρωπος έρχεται σε αυτόν. Και αυτή την καρδιά ψάχνει ο Θεός, αδελφοί, μέσα στη ζωή μας. Να είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε, αδελφοί, την προτροπή του Θεού, την αλήθεια του Ευαγγελίου. Γι' αυτό, αδέλφια μου, ας προσπαθήσουμε, αν είμαστε δεμένοι, λέω τώρα έτσι, αν είσαι δεμένος, αν είναι δεμένοι και θέλω να ελευθερωθώ, δώσε την καρδιά στο Χριστό. Αλληλούια. Ο Κύριος να μας ευλογήσει, αδελφοί, να μείνουμε κοντά Του, να μείνουμε, αδελφοί, ταπεινά κοντά Του και μέσα στην πορεία μας, αδελφοί, πάντοτε όλοι μας έχουμε να μαθαίνουμε. Αμήν.